Καλησπέρα σε όλες και όλους. Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα podcast που αφορά στο πρόγραμμα Προσωπικός Βοηθός για τα άτομα με αναπηρία και έχουμε κοντά μας τον Νίκο Μάνεση που είναι ο ωφελούμενος του προγράμματος και τον Γιάννη Κοστούρο που είναι ο προσωπικός του βοηθός. Νίκο και Γιάννη, καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας σε αυτή την προσπάθεια. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Νίκο, θα ήθελα να ξεκινήσω από εσένα. Είσαι τελειόφοιτος της νομικής, θέλω να μας πεις 2 λόγια γι' αυτό, 2 λόγια για την αναπηρία σου και ο λόγος που θέλω να ακουστεί αυτό είναι για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζεις στην καθημερινότητά σου και αμέσως μετά να μας εξηγήσεις πώς έμαθες και έκανες την αίτησή σου σε αυτό το πρόγραμμα. Φυσικά, το να μπω στη νομική για εμένα ήταν πάντοτε ένα όνειρο, γιατί σαν άνθρωπος θεωρώ ότι έχω πολύ έντονα την αίσθηση του δικαίου και θα ήθελα μέσα από το δικό μου μετερίζει να συμβάλλω κι εγώ σε αυτό το λειτουργήμα. Πώς έμαθες λοιπόν για το πρόγραμμα αυτό και αποφάσισες να μπεις να κάνεις την αίτησή σου? Έμαθα μέσω τηλεοπτικού σποτ και επειδή από καιρό είχα την ανάγκη να βρω κάποιο άτομο για να με βοηθάει στην καθημερινότητά, μπήκα στο site και έκανα την αίτηση. Να πάω στο Γιάννη τώρα. Γιάννη, εσύ, θέλω να μου πεις πώς σου δημιουργήθηκε η ανάγκη. Από πού έμαθες και μετά σου δημιουργήθηκε μάλλον η ανάγκη να μπεις και εσύ, να κάνεις την αίτησή σου για να γίνεις προσωπικός βοηθός για κάποιον άνθρωπο που έχει κάποια αναπηρία. Το είδα και εγώ μέσω της τηλεόρασης και σκέφτηκα να κάνω την αίτηση απευθείας, γιατί έχω τελειώσει και φυσικοθεραπεία και είναι στο αντικείμενό μου. Έχω έρθει και σε επαφή με τέτοια παιδιά και σκέφτηκα ότι θα συνεισφέρω απευθείας. Νικό, κληρώθηκες στο πρόγραμμα, αφού πέρασες όλη τη διαδικασία της αξιολόγησης και αυτό που χρειάζεται για να μπορέσεις να εγκριθείς και έρχεται η μέρα που ο Γιάννης έρχεται στο σπίτι σου. Θέλω να μας περιγράψεις πώς ήταν εκείνη η πρώτη συνάντησή σας. Πραγματικά δεν μπορείτε να φανταστείτε τη χαρά που είχα, διότι κατάλαβα με το που συναντηθήκαμε ότι είχαμε μια πάρα πολύ καλή επικοινωνία και χημεία μεταξύ μας και ως προς τα ενδιαφέροντα και ως προς αυτά που μπορούσε ο Γιάννης να μου προσφέρει σε αυτά που εγώ χρειαζόμουν, όσο και με την οικογένειά μου. Μια πολύ καλή επικοινωνία, πράγμα πολύ σημαντικό. Πόσο διευκόλυνε λοιπόν η παρουσία του Γιάννη εσένα αλλά και τους δικούς σου? Είναι σημαντικό να μας το πεις και αυτό. Θα σας πω, επειδή εγώ είμαι ένα άτομο με 80% κινητική αναπηρία εκγενετής και των πραγμάτων, στην καθημερινότητα υπάρχουν οι αντικειμενικές δυσκολίες, διότι πρέπει να έχω συνεχώς ένα άτομο να με βοηθάει σε οτιδήποτε και αν χρειαστώ. Συνήθως από το οικογενειακό μου περιβάλλον. Οπότε και για την οικογένειά μου είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι μέρος από τα πράγματα που χρειαζόταν να με βοηθήσουν τα έχει αναλάβει ο προσωπικός μου βοηθός. Γιάννη, τώρα θέλω να έρθω σε σένα. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος δεν γνωρίζει ακριβώς τι κάνει ένας προσωπικός βοηθός σε έναν συμπολίτη μας με αναπηρία. Θέλω λοιπόν να μας περιγράψεις εν συντομία μία τυπική σας μέρα. Συνήθως με τον Νίκο βγαίνουμε έξω ή θα πάμε κάποια βόλτα ή θα κάτσουμε να πιούμε ένα καφέ, αλλά ο Νίκος παίρνει πρωτοβουλίες, κινείται μόνος του, εγώ είμαι από δίπλα του, ό,τι χρειαστεί για να τον βοηθήσω. Όταν είμαστε μαζί θέλω να είναι ο εαυτός του, να είναι άνετος, εγώ να είμαι από δίπλα του και να είναι σαν μια κανονική μέρα που βγαίνουμε έξω. Και... να μην νιώθει δηλαδή ότι έχει την ανάγκη μου συνέχεια από δίπλα. Και όταν πάτε στο πανεπιστήμιο μαζί, ποιες είναι οι αντιδράσεις εκεί που εισέπραξες, ειδικά τον πρώτο καιρό που σε έβλεπαν μαζί με τον Νίκο? Δεν υπήρχαν κάποιες αντιδράσεις. Όλοι ήταν μια χαρά φυσιολογική, το βλέπανε. Ευχάριστα με αντιμετωπίσανε, με βλέπανε, με χαιρετήσαν τα παιδιά. Ήταν κάτι τελείως φυσιολογικό. Δεν είχε κανείς κάποια απορία ή κάτι στο βλέμμα τους. Ευχάριστο τους έβλεπα όλους.
επειδή υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος έχει αρχίσει, όπως λέμε, να μαθαίνει για το πρόγραμμα, αλλά δεν γνωρίζει καλά το τι κάνει, τι δεν κάνει ένας προσωπικός βοηθός για τα άτομα με αναπηρία και ίσως διστάζει να μπει και να κάνει την αίτησή του γι' αυτό. Εσύ τι λες σε όλους όσοι μας ακούνε και σκέφτονται να μπουν να κάνουν αίτηση για να γίνουν προσωπικοί βοηθοί? Δεν θα πρέπει να διστάζουν καθόλου. Θα πρέπει να μπουν και να δηλώσουν, γιατί προσφέρουν κάπου ουσιαστικά. Να μην το βλέπουν σαν αγκαρί, σαν κάτι διαφορετικό. Γιατί αλλάζει η ζωή και των δύο εκείνη τη χρονική στιγμή. Και εμένα άλλαξε η ζωή μου και του Νίκο έχει αλλάξει η ζωή του προς το καλύτερο. Ο ένας παίρνει από τον άλλον, ο άλλος δίνει, προσφέρει. Και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι μέσα από τον άλλον. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μας λες. Νίκο, θέλω να μου πεις και εσύ τι έχει αλλάξει στη ζωή σου και πόσο σημαντικό θεωρείς ότι είναι αυτό το πρόγραμμα για να μπορείς να ενισχύσεις την ανεξάρτητη διαβίωσή σου. Αυτό που έχει αλλάξει εμένα στη ζωή μου ριζικά είναι σε ό,τι έχει να κάνει με το θέμα της αυτοπεποίθησης και της αυτονομίας που εγώ νιώθω στην καθημερινότητά μου, διότι το να μπορώ να βγω έξω περισσότερες φορές με τους συμφοιτητές μου ή να πάω μια βόλτα για καφέ, ένα θέατρο, ένα σινεμά και μου δίνει μια αίσθηση ελευθερίας που την είχα πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη, όπως επίσης και οι δικοί μου άνθρωποι, για να έχουν περισσότερο ελεύθερο χρόνο για τη δική τους προσωπική ζωή. Και είναι κάτι το οποίο δεν μετριέται και ούτε μπορεί να υποθεί με λόγια. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ και τους δύο που μοιραστήκατε την εμπειρία σας μαζί μας, γιατί ο ρόλος του προσωπικού βοηθού στη ζωή ενός ανθρώπου με αναπηρία είναι πάρα πολύ σημαντικός και μόνο εσείς που το βιώνετε στην καθημερινότητά σας μπορείτε να μας περιγράψετε τι σημαίνει αυτό. Νίκο και Γιάννη, ειλικρινά σας ευχαριστώ σήμερα για τη συμμετοχή σας στο podcast. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και στους δύο. Να είστε καλά επίσης. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.